Με αφορμή την ημέρα σπανίων παθήσεων, δημιουργούμε αυτό το vidcast για να μιλήσουμε για τα σπάνια ρευματικά νοσήματα. Μαζί μας έχουμε τη ρευματολόγο κυρία Σοφία Πετσιγαβδάκη, γιατρό της Πανεπιστημιακής Ρευματολογικής Κλινικής. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, το Σύλλογο. Είμαι πάντα χαρούμενη να συμμετέχω σε δράσεις ενημέρωση των ρευματοπαθών. Κυρία Πετσιγαβδάκη, όταν λέμε σπάνιο ρευματικό νόσημα, τι ακριβώς εννοούμε? Σπάνιο είναι ένα νόσημα που αφορά κάτω από 1 προς 2.000 ασθενείς. Αυτό βέβαια είναι σχετικό, γιατί σπάνιο κάτι που είναι αρκετά σπάνιο μπορεί να είναι λίγο πιο συχνό σε ένα νοσοκομιακό περιβάλλον. Και ειδικά όπως είναι η ρευματολογική κλινική του Παγνή, που υποδέχεται τόσους ασθενείς από όλη την Κρήτη και έχει ένα συνολικό πληθυσμό 600.000 ασθενείς. Οπότε μπορεί τα σπάνια να είναι σπάνια με την τυπική προσέγγιση, όμως στην καθημερινή κλινική πράξη ενός ρευματολόγου ή στα ιατρεία, οι ασθένειες αυτές μπορεί να είναι αρκετά συχνές εν τέλει. Ποια από τα σπάνια νοσήματα συναντάτε πιο συχνά στην κλινική? Τώρα λίγο πιο σπάνια από αυτά που θα έχετε ακούσει περισσότερο, όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, ο λύκος και η ψωριασική αρθρίτιδα. Είναι μια μεγάλη κατηγορία νοσημάτων που λέγονται αγκύητιδες και αφορούν φλεγμονές σε διαφόρου μεγέθους αγκία του οργανισμού. Επίσης είναι οι φλεγμονώδεις μυοσίτιδες, νοσήματα που προσβάλλουν τους μύες, και άλλη μια τρίτη κατηγορία είναι το συστηματικό σκληρόδερμα, προκαλεί σκλήρυνση στο δέρμα αλλά και είνωση σε εσωτερικά όργανα. Ποιες από τις ειδικότητες συνεργάζονται συχνά με τον ρευματολόγο για την αντιμετώπιση αυτών των νοσημάτων, πιο πρακτικά, πιο συχνά? Αυτά τα νοσήματα μπορεί να είναι σπάνια, αλλά δυστυχώς είναι δυνητικά σοβαρά και μπορεί να προσβάλλουν διάφορα όργανα του σώματος, και αυτό μας οδηγεί να αναζητήσουμε βοήθεια και από άλλες ειδικότητες, οι οποίες είναι κυρίως ανάλογα το προσβεβλημένο όργανο, π.χ. αν είναι ο νεφρός, στους νεφρολόγους, αν είναι η πνευμονική είνωση, οι πνευμονολόγοι, αν υπάρχουν διάφορα εξανθήματα, χρειαζόμαστε βιοψία δέρματος ή την άποψη των δερματολόγων, αλλά και άλλες ειδικότητες πιο σπάνια. Είναι απαραίτητο για την αντιμετώπιση τη σωστή αυτών των ασθενών και αυτών των δύσκολων παθήσεων η διεπιστημονική προσέγγιση, και είναι απαραίτητη για την καλή έκβαση του ασθενή. Όπως επίσης κάθε θεραπευτική απόφαση, ανάλογα το όργανο που έχει προσβληθεί, συζητάμε όλοι μαζί οι γιατροί, ειδικά αν ένα περιστατικό αντιμετωπίζεται σε νοσοκομιακό περιβάλλον, έτσι ώστε να έχει το καλύτερο αποτέλεσμα ο ασθενής. Τι σημαίνει πρακτικά διεπιστημονική και πόσο εφαρμόζεται στην πρακτική αυτό? Στην πρακτική ενός νοσοκομείου είναι πολύ συχνή προσέγγιση και αυτό αφορά την πολύ καλή συνεργασία μεταξύ των ειδικοτήτων που εμπλέκονται σε αυτά τα νοσήματα, έτσι ώστε ο ασθενής να έχει την καλύτερη θεραπευτική προσέγγιση εν τέλει. Με βάση αυτή την προσέγγιση βλέπουμε ποια όργανα πάσχουν, με ποιους γιατρούς πρέπει να συζητήσουμε, συζητάμε μαζί τους τα εργαστηριακά ευρήματα αλλά και τις απεικονίσεις, είτε αυτές είναι μαγνητικές, αξονικές ή κάποια αγγιογραφία, και στο τέλος βγαίνει ένα συμπέρασμα το οποίο θα μας βοηθήσει τελικά στη σωστή θεραπευτική προσέγγιση. Τι έχει αλλάξει τα τελευταία χρόνια στην αντιμετώπιση αυτών των νοσημάτων που μπορεί να σας κάνει αισιόδοξους? Στην αντιμετώπιση αυτών των νοσημάτων τα τελευταία χρόνια έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Τα περισσότερα από αυτά νοσήματα ήταν σχεδόν άγνωστα πριν 20 χρόνια. Είμαστε πολύ αισιόδοξοι όσον αφορά και το κομμάτι της διάγνωσης και όσον αφορά το κομμάτι της θεραπείας. Υπάρχει μια τεράστια έρευνα αυτή τη στιγμή όσον αφορά την ανοσολογία και συγκεκριμένους θεραπευτικούς στόχους, που ανακαλύπτουμε καινούργια φάρμακα συνέχεια και τρέχουν καινούργιες κλινικές μελέτες που μας δίνουν το πλεονέκτημα να αντιμετωπίσουμε γρήγορα, αποτελεσματικά και σωστά αυτές τις παθήσεις και με πολύ λιγότερη χρήση κορτιζόνης συγκριτικά με το παρελθόν, που ήταν ένα μεγάλο βαρύδι για τους ασθενείς μας. Τώρα, κυρία Πετσιγαβδάκη, θα ήθελα να σας ρωτήσω πιο συγκεκριμένα όσον αφορά τις μυοσίτιδες. Τι ακριβώς είναι και ποια είναι τα βασικά είδη? Να πούμε ότι είναι αρκετά σπάνια νοσήματα στην καθημερινή κλινική πράξη. Είναι αυτοάνοσα νοσήματα που προσβάλλουν κυρίως τους μύες και το σύμπτωμα που κάνουν στους ασθενείς είναι η μυϊκή αδυναμία.
Συνήθως δεν θα έρθει ένας ασθενής να μας πει αν έχει μυοσίτιδα ή όχι, γιατί οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν πολλά επ' αυτού. Κυρίως δεχόμαστε παραπομπές από άλλους γιατρούς ή εκτιμήσεις σε νοσηλευόμενους, ώστε να αποκλειστεί η διάγνωση της μυοσίτιδας. Υπάρχουν 3 κατηγορίες: οι γενικές φλεγμονώδεις μυοσίτιδες, που η πιο συχνή είναι η πολυμυοσίτιδα, που μπορεί να κάνει μυϊκή αδυναμία κεντρομελικά. Δεύτερον, είναι η δέρματομυοσίτιδα, που εκτός από την προσβολή των μυών έχουμε και διάφορα φλεγμονώδη εξανθήματα στο δέρμα που μας κατευθύνουν στη διάγνωση. Και τρίτον, μια πολύ σπάνια κατηγορία που λέγεται νεκρωτική μυοσίτιδα και προκαλείται με αυτοάνωσο μηχανισμό με τη χρήση των γνωστών σε όλες μας φαρμάκων για την δυσλιπιδεμία, για τη χολυστερίνη, τις στατίνες. Ποια είναι τα πιο χαρακτηριστικά συμπτώματα που θα προβληματίσουν κάτι για να απευθυνθεί σε έναν ρευματολόγο? Κυρίως αυτοί οι ασθενείς εμφανίζουν αδυναμία και πολύ σπανιότερα πόνο. Αυτή η αδυναμία εντοπίζεται στους μύες, όπως λέγονται κεντρομελικοί, δηλαδή που είναι κοντά στον κορμό του ασθενή, και κυρίως αφορά τους μύες της ομικής και πιελικής ζώνης. Τα συμπτώματα του ασθενή πιο συχνά είναι αδυναμία στην έγερση των άνω άκρων, αλλά και στην έγερση από την καθιστή θέση ή δυσκολία να ανέβουν τις σκάλες. Σε σοβαρές περιπτώσεις τώρα έχουμε αδυναμία στήριξης της κεφαλής, γιατί προσβάλλονται οι μύες του τραχύλου, και μπορεί να έχουμε και δυσκολία στην κατάποση, καθώς προσβάλλονται οι καταποτικοί μύες. Ποια από τα δερματικά σημάδια είναι σχεδόν υπογραφή της δερματομυοσίτιδας? Πολύ ωραία. Δεν είναι σπάνιο αυτά τα νοσήματα να κάνουν διάφορα εξανθήματα. Αυτό μας καθοδηγεί αρκετά στη διάγνωση του νοσήματος, καθώς υπάρχουν κάποια εξανθήματα τα οποία είναι αρκετά ειδικά για αυτά τα νοσήματα. Το πιο συχνό που βλέπουμε λέγεται εξάνθημα ηλιοτροπίου και πρόκειται για ένα ερυθροϊώδες εξάνθημα περίξ και κάτω του άνω και κάτω βλεφάρου. Επίσης μπορεί να κάνει κάποια εξανθήματα κόκκινα βλατιδώδη πάνω από τις αρθρώσεις των άνω και κάτω άκρων, καθώς και κάποια μη ειδικά εξανθήματα ερυθυματώδη κόκκινα, κυρίως στον κορμό και στη ράχη. Καμιά φορά μπορούμε να προβούμε και σε βιοψία αυτών των εξανθημάτων, όμως αν είναι αρκετά τυπικά, τότε η κλινική διάγνωση και μόνο επαρκεί. Και πώς αντιμετωπίζονται θεραπευτικά? Υπάρχουν νέες θεραπείες? Υπάρχουν και παλιές, τα στεροειδή, η κορτιζόνη δηλαδή, που είναι το πρώτο όπλο μας στην αντιμετώπιση αυτών των ασθενών. Ειδικά οι ασθενείς που έχουν σοβαρή προσβολή των μυών μπορεί να χρειαστεί να πάρουν και ενδοφλέβεια υψηλότερες δόσεις κορτιζόνης. Και μετά υπάρχουν διάφορα ανοσοτροποποιητικά φάρμακα λέγονται. Έχουμε αρκετά από αυτά στην φαρέτρα μας, είτε είναι ενδοφλέβεια είτε είναι περός φάρμακα. Ανάλογα τη βαρύτητα της προσβολής διαλέγουμε μια θεραπευτική προσέγγιση. Καθώς αυτά τα νοσήματα, δεν είπαμε νωρίτερα, εκτός από το δέρμα και τους μύες υπάρχουν σοβαρές περιπτώσεις που μπορεί να δούμε προσβολή από τον πνεύμονα ή από την καρδιά. Από τον πνεύμονα μπορεί να κάνουν πνευμονική είνωση και από την καρδιά ως ένας μυς μπορεί να προσβληθεί και να γίνει σοβαρή μυοκαρδίτιδα. Σε τέτοιες περιπτώσεις ο ασθενής νοσηλεύεται και λαμβάνει πιο σοβαρή ανοσοκατασταλτική ενδοφλέβεια αγωγή. Άρα να είμαστε αισιόδοξοι όσον αφορά τη φαρμακευτική αντιμετώπιση για τα νοσήματα αυτά? Είμαστε αισιόδοξοι για όλα τα ρευματικά νοσήματα, αρκεί να διαγιγνώσκονται έγκαιρα και να έρχονται στο ρευματολόγο. Και μια τελευταία ερώτηση. Ποια σημάδια δείχνουν ότι μία μυοσίτιδα δεν είναι καλά ελεγχόμενη? Αρχικά έχουμε τα σημάδια κατά πόσο σοβαρή είναι η μυοσίτιδα. Δηλαδή, αν έχουν προσβληθεί αρκετά σοβαρά οι μύες και ο ασθενής έχει σοβαρό μυϊκό έλλειμμα, τότε ανησυχούμε πιο πολύ. Αν έχουν προσβληθεί καταποτικοί μύες επίσης και ο ασθενής δεν μπορεί να καταπιεί, να σιτιστεί επαρκώς, είναι επίσης σοβαρό θέμα. Και τρίτον, αν έχουμε προσβολή οργάνων όπως είναι ο πνεύμονος ή η καρδιά, τότε είναι όλες αυτές ενδείξεις για να βάλουμε μια πιο σοβαρή θεραπεία και να αποτρέψουμε τυχόν υποτροπή στο μέλλον που μπορεί να αφήσει μια αναπηρία στον ασθενή μας. Τώρα σε βάθος χρόνου, ανάλογα τη σοβαρότητα του νοσήματος, επιλέγουμε το χρονικό διάστημα το οποίο ο ασθενής θα λάβει τη θεραπεία. Αν είναι μια υπιότερη προσβολή, θα λάβει
για 6 μήνες με 1 χρόνο θεραπεία. Αν είναι κάποια πιο σοβαρή, μπορεί να φτάσει στα 3 με 5 χρόνια. Ο πρώτος καιρός είναι πιο δύσκολος, που ο ασθενής θα λάβει υψηλότερες δόσεις στεροειδών, έτσι ώστε να μπει το νόσημα γρήγορα σε ύφεση, και σε δεύτερο χρόνο, όταν βρούμε την κατάλληλη θεραπεία που ταιριάζει στον ασθενή μας, θα μείνει άνευ κορτιζόνης και λογικά θα πάει καλά, αν έχει τη σωστή παρακολούθηση όμως από το ρευματολόγο. Είναι πολύ σημαντικό να παρακολουθούμε και εργαστηριακά το νόσημα, καθώς η μυϊκή προσβολή προκαλεί αύξηση κάποιων μυϊκών ενζύμων στο αίμα, συγκεκριμένα της κρεατινικής κοινάσης, οπότε είναι πολύ σημαντικό να παρακολουθούμε και αυτή εργαστηριακά, καθώς και τυχόν αύξηση των δικτών φλεγμονής. Οπότε έχουμε μία πολυσυστηματική προσέγγιση και από τα εργαστηριακά και από την κλινική εξέταση, έτσι ώστε να δούμε αν το νόσημα βαίνει βελτιούμενο και σε ύφεση σε βάθος χρόνου. Θα ήθελα τώρα να συνεχίσουμε λίγο με τις αγκιήτιδες. Ποιες είναι οι βασικές κατηγορίες αγκιήτιδας? Οι αγκιήτιδες τώρα είναι αρκετά μεγάλο κεφάλαιο στη ρευματολογία και αρκετά δύσκολο, γιατί είναι και σπάνιο και είναι και ο μεγάλος μίμος σε άλλα νοσήματα, είτε αυτά είναι λοιμώξεις είτε είναι κακοήθειες. Ουσιαστικά προκαλείται φλεγμονή σε διαφόρου μεγέθους αγκία του οργανισμού και αυτά προκαλούν διάφορες εκδηλώσεις από όλα τα όργανα που μπορείτε να φανταστείτε. Ποια είναι πιο συχνά τα πρώτα συμπτώματα για τις αγκιήτιδες? Οι αγκιήτιδες, επειδή προκαλούν μία φλεγμονή σε πολλά αγκία στο σώμα, συνήθως ο ασθενής είναι αρκετά πάσχων, μπορεί να εμφανίσει κόπωση, μπορεί να εμφανίσει πυρέτιο χαμηλό αλλά και πιο υψηλό πυρετό. Γενικά ένας ασθενής που δεν νιώθει καθόλου καλά μπορεί να έχει προβλήματα από τις αρθρώσεις του, πόνο στις αρθρώσεις, εξανθήματα, και μετά ανάλογα το όργανο που προσβάλλεται μπορεί να έχει διάφορα συμπτώματα, όπως είναι π.χ. από τον πνεύμονα η αιμορραγία, καθώς πάσχουν τα μικρά αγκία του πνεύμονα, ή να βλέπει αίμα στα ούρα γιατί έχουν φλεγμονή τα αγκία του νεφρού, ή να προσβληθεί το περιφερικό νευρικό σύστημα και να παρουσιάσει μουδιάσματα ή μυϊκή αδυναμία σε χέρια και σε πόδια. Γενικά είναι ιδιαίτερα δύσκολη καμιά φορά η διάγνωση αυτών των ασθενών. Θέλει διεπιστημονική προσέγγιση, όπως είπαμε και προηγουμένως, και μια πολύ καλή κλινική εξέταση, αλλά και λήψη ιστορικού, που μπορεί να φτάσει ίσως και μήνες πριν από την διάγνωση που θα βγει εν τέλει τη χρονική στιγμή που έχει ένας ρευματολόγος μπροστά του τον ασθενή. Και πότε ένας πονοκέφαλος μπορεί να κρύβει κροταφική αρτηρίτιδα? Η κροταφική αρτηρίτιδα που αναφέρατε είναι ένα από τα πιο συχνά σπάνια νοσήματα που βλέπει ένας ρευματολόγος. Προσβάλλει κυρίως στην τρίτη ηλικία, δηλαδή ασθενείς πάνω συνήθως των 65 ετών, και είναι χαρακτηριστικό ότι προκαλεί ένα πολύ έντονο πονοκέφαλο που δεν προϋπήρχε σε αυτόν τον ασθενή, και κάποια άλλα κροταφικά, όπως τα λέμε, συμπτώματα, όπως μουδιάσματα στο κεφάλι, δυσαισθησίες γενικά στο τριχωτό της κεφαλής, δυσκολία στη μάσηση, γιατί προσβάλλονται τα αγκία φλεγμένου της κεφαλής και του τραχύλου. Κάτι πολύ σοβαρό που μπορεί να προκαλέσει αυτή η αγκίτιδα είναι φλεγμονή στα αγκία που αιματώνουν το νεύρο, το οφθαλμικό νεύρο, και να προκληθεί μέχρι και τύφλωση. Πόσο έχουν αλλάξει τα δεδομένα με τις νεότερες στοχευμένες θεραπείες? Έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα δεδομένα και είμαστε και εδώ πολύ αισιόδοξοι όσον αφορά όλους τους τύπους των αγκιητίδων. Έχουμε πολύ καλά φάρμακα σε συνδυασμό με κάποιες χαμηλότερες δόσεις κορτιζόνης πια το πρώτο διάστημα και με μια μακρόχρονη καλή παρακολούθηση από ρευματολόγο και εργαστηριακή αλλά και απεικονιστική. Οι ασθενείς αυτοί δεν έχουν πια αναπηρίες και καταφέρουν να φτάσουν την ύφεση που λέμε ιατρικά σε βάθος χρόνου. Και τι σημαίνει ύφεση σε μια αγκιήτιδα και πόσο συχνά υπάρχουν υποτροπές? Η ύφεση είναι η κλινική, δηλαδή ο ασθενής να νιώθει καλά, αλλά είναι και η εργαστηριακή, να μην έχει δείκτες φλεγμονής και άλλα στοιχεία ενεργότητας. Είναι πρωτεύον
στόχος για μας η ύφεση, δεν θέλουμε να έχει καθόλου ενεργότητα από οποιοδήποτε σύστημα ο ασθενής, έτσι ώστε να είμαστε ευχαριστημένοι. Στοχεύουμε στην πλήρη ύφεση των συμπτωμάτων αλλά και των εργαστηριακών ευρημάτων, έτσι ώστε ο ασθενής μας να έχει μια φυσιολογική ζωή. Η ύφεση συνήθως επιτυχάνεται με τη σωστή και έγκαιρη θεραπεία, η οποία διαρκεί κάποιους μήνες με χρόνια σε νοσήματα όπως είναι οι αγκίτιδες, γιατί όπως με ρωτήσατε οι υποτροπές δεν είναι σπάνιες. Έχει να κάνει ανάλογα με τον τύπο της αγκίτιδικής προσβολής στα διάφορα όργανα. Βλέπουμε υποτροπές σε ένα ποσοστό 30 με 50% των ασθενών. Κυρία Πιτσιγαβδάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ευελπιστώ ότι θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε μια επόμενη φορά. Με μεγάλη μου ευχαρίστηση. Να είστε καλά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω την κυρία Αργυρό Ρέπα, επιμελήτρια Α στην Πανεπιστημιακή Ρευματολογική Κλινική, να συνεχίσουμε με το θέμα του σκληροδέρματος. Κυρία Ρέπα, σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας. Το θέμα της συζήτησής μας είναι το σκληρόδερμα και θα ήθελα να σας ρωτήσω τι ακριβώς είναι το συστηματικό σκληρόδερμα και πώς διαφέρει από τη σκληροδερμία που ακούει συχνά ο κόσμος. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πάντα να είμαι εδώ και να μιλήσω για ένα αγαπημένο μου θέμα, σπάνιο μεν, δύσκολο, αλλά με αυτό ασχολούμαι. Τι είναι το σκληρόδερμα, να αρχίσουμε από αυτό. Το σκληρόδερμα έχει δύο μορφές. Είναι το δερματικό μόνο, το οποίο δεν πιάνει κανένα άλλο όργανο και δημιουργεί σκλήρυνση στο δέρμα. Και η συστηματική σκληροδερμία είναι σκλήρυνση στο δέρμα που όμως συνοδεύεται από φλεγμονή και σε άλλα όργανα. Χαρακτηριστικό και του σκληροδέρματος είναι η σκλήρυνση. Αν δεν υπάρχει σκληροδακτυλία, δεν μιλάμε για σκληρόδερμα. Είναι όμως, και πρέπει να το καταλάβουν αυτό οι ασθενείς, λίγο διαφορετικό το να έχεις μόνο το εντοπισμένο σκληρόδερμα, τη σκληροδερμία, που έχεις ουσιαστικά μία βλάβη σε κάποιο σημείο του σώματος, και το άλλο να έχεις συστηματικό σκληρόδερμα, το οποίο συστηματικό σκληρόδερμα, εκτός από το δέρμα, πιθανότατα να έχει και άλλα συμπτώματα που σε οδηγούν στο γιατρό. Το φαινόμενο Ρεϊνό πόσο κοινό είναι? Πότε πρέπει να μας ανησυχήσει ότι δεν είναι απλό, αλλά μια πιθανή αρχή σκληροδέρματος? Το φαινόμενο Ρεϊνό καταρχάς τι είναι? Είναι μια κατάσταση στην οποία στο κρύο κυρίως ή σε έκθεση σε στρες, αυτό που γίνεται είναι τα άκρα, χέρια, πόδια να αλλάζουν χρώματα. Και έχει χαρακτηριστικά τρία χρώματα. Το άσπρο, το μπλε και το κόκκινο. Στην αρχή, επειδή υπάρχει αγκιοσύσπαση, γίνονται τα χέρια, τα δάχτυλα, τα πόδια μπλε. Μετά γίνονται άσπρα στην αρχή. Μετά, προσπαθώντας ο οργανισμός να αιματώσει την περιοχή, γίνεται μπλε και στο τέλος κόκκινο. Είναι δύο μεγάλες κατηγορίες. Είναι αυτό που λέγεται πρωτοπαθές, που ουσιαστικά ίσως είναι αυτό σε παρένθεση απλό. Είναι δηλαδή ένα σύμπτωμα που υπάρχει και δεν θα εμφανιστεί ποτέ κάποιο άλλο υποκείμενο νόσημα να σχετίζεται με αυτό. Και είναι το δευτεροπαθές Ρεϊνό, που αυτό μπορεί να οφείλεται είτε σε κάποιο αυτοάνωσο νόσημα, είτε σε φάρμακα, είτε σε κάποιες μεταβολικές διαταραχές. Όσο αφορά τώρα τα ρευματολογικά νοσήματα, το δευτεροπαθές Ρεϊνό είναι χαρακτηριστικό γενικότερα όλων των νοσημάτων του συνδετικού ιστού. Τι θα ανησυχήσει? Η ένταση, το ότι δεν περνάει εύκολα και κυρίως αυτό που είναι καμπανάκι για όλους τους ανθρώπους είναι η ιστική βλάβη, δηλαδή το έλκος. Ασθενείς που έχουν πρωτοπαθές Ρεϊνό δεν θα εμφανίσουν ποτέ έλκος. Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω επίσης, ποια όργανα κινδυνεύουν περισσότερο στο συστηματικό σκληρόδερμα? Γενικότερα σε όλα τα νοσήματα του συνδετικού ιστού, γιατί σε αυτά ανήκει και το συστηματικό σκληρόδερμα, μπορεί να υπάρχει προσβολή σχεδόν όλων των οργάνων. Το σκληρόδερμα πιο συχνά προσβάλλει, εκτός από το δέρμα, την καρδιά, λιγότερο συχνά, τα πνευμόνια πιο συχνά, ενώ νεφρά, ας πούμε, και μάτι δεν είναι από τα όργανα που φοβόμαστε. Άρα πνεύμονες και καρδιά είναι τα δύο όργανα που παρακολουθούμε στην εξέλιξη του σκληροδέρματος για πιθανή προσβολή. Άρα το σκληρόδερμα χαρακτηρίζεται πάντα βαριά νόσος? Όχι. Όπως όλα τα ρευματολογικά νοσήματα, μπορεί να είναι
ένα απλό, αυτό που λέγεται περιορισμένο σκληρόδερμα, που μπορεί να έχει μόνο λίγο δέρμα και κάποια έλκη, ή να είναι ένα πιο σοβαρό σκληρόδερμα που μπορεί να πιάσει εσωτερικά όργανα. Το πώς θα είναι, συνήθως μας το δίνει η παρακολούθηση. Δηλαδή, μέσα στα 3-4 πρώτα χρόνια από τα συμπτώματα, θα δούμε πόσο σοβαρό, ποια όργανα θα πιάσει και αν είναι σοβαρό τελικά ή αν θα είναι ένα ήπιο νόσημα. Ποια είναι η μεγαλύτερη δυσκολία που αναφέρουν οι ασθενείς και τι ρόλο παίζει η ενημέρωση και η κατανόηση του νοσήματος για την επιτυχή διαχείρισή του από τον ασθενή? Το σκληρόδερμα μπορεί, είπαμε, να είναι ήπιο, αλλά συνήθως είναι ένα νόσημα που προκαλεί, που θέλει σίγουρα συχνή παρακολούθηση, γιατί μπορεί να αποβεί ένα πολύ σοβαρό νόσημα. Επειδή γίνεται σκλήρηση του δέρματος και αυτό μπορεί να οδηγήσει σε συγκάψεις στα δάχτυλα, στα χέρια, ένα πρόβλημα που έχουν είναι ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν άνετα τα χέρια τους, και αυτό λόγω της σύνοσης, λόγω της σκληροδακτυλίας. Επίσης, ένα σοβαρό πρόβλημα μπορεί να είναι τα έλκη, που μπορεί να μην είναι προσβολή σημαντικού οργάνου, αλλά μπορεί να οδηγήσουν σε νοσηλίες, σε φάρμακα, σε πόνο. Οπότε στον ασθενή που πρωτοδιαγνώσκεται με σκληρόδερμα θα πρέπει και να του προσφέρουμε τη δυνατότητα για εργοθεραπεία ή φυσικοθεραπεία, ώστε οι συγκάψεις ίσως να καθυστερήσουν ή να μάθει να ζει με αυτές και να κάνει την καθημερινότητά του. Σίγουρα να του μιλήσουμε για τη σοβαρότητα του νοσήματος, πού μπορεί να εξελιχθεί, να τον ενημερώσουμε ότι πρέπει να ελέγχει τα πνευμόνια και την καρδιά σε τακτικά χρονικά διαστήματα για να προλάβουμε μια τυχόν προσβολή τους και να τη θεραπεύσουμε έγκαιρα για καλύτερα αποτελέσματα. Και όταν τους μιλήσεις και καταλάβουν ότι έχουν ένα νόσημα που δεν χρειάζεται να ανησυχούν, αλλά δεν είναι ένα νόσημα που θα φύγουν να πάνε στο σπίτι και δεν θα ξαναέρθουν στο γιατρό, τώρα πια πάνε καλά. Ακόμα και τα πιο σοβαρά νοσήματα, οι πιο σοβαρές μορφές έχουν θεραπείες και οι ασθενείς ζουν όσο γίνεται μια πιο φυσιολογική ζωή. Άρα η σωστή αντιμετώπιση συνεπικουρούμενη από την ενημέρωση των ασθενών νομίζω ότι παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην θετική πορεία του νοσήματος. Σε όλα τα νοσήματα, το να μιλήσεις με τον ασθενή, να του εξηγήσεις τι περιμένεις από το νόσημα, τι περιμένεις από τη θεραπεία, πότε, πώς και γιατί πρέπει να κάνει κάποια πράγματα και να τα καταλάβει και να πιστεί για αυτά, είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό πρώτον για τη συμμόρφωση και δεύτερον για να μην απογοητεύεται. Δηλαδή θα πρέπει να ξέρει την πιθανή εξέλιξη, να ξέρει τους τρόπους αντιμετώπισης και να συνεργάζεται πολύ καλά με τον γιατρό και τη θεραπεία του. Κυρία Ρέπα, τώρα θα ήθελα να μιλήσουμε για το μεσογειακό πυρετό. Τι είναι ο οικογενής μεσογειακός πυρετός και γιατί είναι συχνότερο σε μεσογειακούς πληθυσμούς? Ο οικογενής μεσογειακός πυρετός είναι ουσιαστικά ένα κληρονομούμενο νόσημα. Υπάρχει ένα γονίδιο, στο οποίο όταν γίνεται μία μετάλλαξη, και όταν λέμε μετάλλαξη εννοούμε να φανταστείτε ότι είναι μία πρόταση γραμμένη και αλλάζει ένα γράμμα. Οπότε αλλάζει και η ουσία της πρότασης. Και αρχίζει αυτό να δημιουργεί, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα φλεγμονή. Τη φλεγμονή πώς την αντιλαμβανόμαστε? Καταρχάς με πυρετό, γι' αυτό και λέγεται οικογενής μεσογειακός πυρετός, και σε άλλα όργανα μπορεί να υπάρξει φλεγμονή, όπως είναι τα πνευμόνια να κάνει πλευρίτιδα, αρθρίτιδα, πόνο στην κοιλιά που είναι λόγω φλεγμονής στον οργό, να κάνει οργονίτιδα δηλαδή. Είναι πιο συχνό στις μεσογειακές χώρες ακριβώς γιατί είναι κληρονομούμενο, γιατί οφείλεται σε ένα γονίδιο. Από αυτό το γονίδιο υπάρχει κυρίως στις μεσογειακές χώρες. Οπότε και γι' αυτό το βρίσκουμε πιο συχνά στο δρόμο του μεταξιού που λέγανε παλιά. Είναι παιδική νόσος ή μπορεί να εμφανιστεί και σε ενήλικες? Είπαμε ότι είναι κληρονομούμενη νόσος. Συνήθως οι κληρονομούμενες νόσους εμφανίζονται σε παιδικές ηλικίες. Τώρα, σε αφορά το μεσογειακό πυρετό, το 85% των ανθρώπων που θα το εμφανίσουν, τα πρώτα συμπτώματα θα είναι σε ηλικία κάτω από 20 ετών και μπορεί να αρχίζουν από μηνών. Παρόλα αυτά υπάρχει και ένα 20% των ανθρώπων που μπορεί να εμφανίζουν σε μεγαλύτερη ηλικία τα συμπτώματα, δηλαδή σε ηλικία πάνω από 20 χρονών. Γιατί η κολχικίνη θεωρείται τόσο κρίσιμη και τι γίνεται όταν κάποιος δεν ανταποκρίνεται στη θεραπεία με αυτή? Ο μεσογειακός πυρετός χαρακτηρίζεται από επεισόδια με φλεγμονή, που ανάλογα με τι επηρεάζεται μπορεί να είναι είτε πλευρίτιδα, είτε πόνο στην κοιλιά όπως είπαμε, ή πυρετός. Κάθε φορά που υπάρχει φλεγμονή
παράγεται μία ουσία που λέγεται αμυλοειδές. Αυτό μπορεί να πάει να καθίσει πάνω στους νεφρούς και έτσι να δημιουργηθεί νεφρική ανεπάρκεια. Η κολχικίνη είναι ένα φάρμακο που χρησιμοποιείται πάρα πολλά χρόνια και φαίνεται ότι βοηθάει σε δύο πράγματα. Το ένα είναι να μην έχει κρίσεις ο άνθρωπος, ώστε να μην χάνει δουλειά, να μην μένει στο σπίτι. Και το δεύτερο, μειώνει το κίνδυνο να εμφανιστεί η αμυλοείδωση, δηλαδή η αναπόθεση του μυλοειδού στα νεφρά και η νεφρική ανεπάρκεια. Πάνω από 80% των ασθενών που έχουν μεσογειακό πυρετό απαντούν στην κολχικίνη, δηλαδή με 1 ή 2 χαπάκια κολχικίνης την ημέρα είναι καλά. Υπάρχει όμως και ένα 20% που δεν απαντάει στην κολχικίνη ή δεν μπορεί να την πάρει γιατί ανεβάζει υπατικά, γιατί κάνει κάποιες παρενέργειες. Τώρα πια υπάρχουν καλά φάρμακα, είναι βιολογικοί παράγοντες, είναι αναστολίστες στην τελευκίνη 1 που δίνουν καλά αποτελέσματα, βάζουν τον ασθενή σε ύφεση και επίσης προφυλάσσουν από την αμυλοείδωση. Επειδή συνήθως αφορά μικρούς ασθενείς και γυναίκες αναπαραγωγική ηλικία, τόσο οι βιολογικοί παράγοντες που χρησιμοποιούνται όσο και η κολχικίνη είναι φάρμακα που μπορούν να τα παίρνουν και κατά τη διάρκεια πριν τον τοκετό και κατά τη διάρκεια της σύλληψης και της εγκυμοσύνης και μετά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για κάποιες γυναίκες, γιατί συνήθως εμφανίζουν το νόσημα όταν είναι σε μικρότερη ηλικία. Άρα στην αναπαραγωγική ηλικία έχουν το νόσημά τους και χρειάζονται τη θεραπεία τους. Και μάλιστα όταν είναι έγκυες μπορεί να έχουν και πιο συχνά κρίσεις αν δεν πάρουν θεραπεία. Υπάρχουν παράγοντες που πυροδοτούν κρίσεις όπως στρες, λοιμώξεις, κόπωση? Ο οικογενής μεσογειακός πυρετός. Ποιοι παράγοντες έχουν σχετιστεί με κρίσεις? Ένα, όπως είπαμε, μπορεί να είναι η εγκυμοσύνη, που εκεί φαίνεται να κάνει περισσότερες κρίσεις η γυναίκα. Έχει συσχετιστεί το άγχος, έχει συσχετιστεί περίοδος, η έμεινος ρίση. Δεν υπάρχουν αποδείξεις, αλλά σε αυτές τις καταστάσεις φαίνεται ότι μπορεί να προδοτήσουν παραπάνω κρίση από το μεσογειακό πυρετό. Κυρία Ρέπα, κλείνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω τι θα θέλατε να ξέρουν οι ασθενείς από την πρώτη μέρα της διάγνωσης? Το δύσκολο σε όλους τους ασθενείς είναι ότι επειδή είναι μικροί όταν γίνεται η διάγνωση, θα πρέπει να ξέρουν ότι είναι ένα νόσημα που από τη στιγμή που είναι γραμμένο στα γονίδια τους θα το έχουν μία ζωή. Άρα χρειάζεται μία ζωή να παίρνουν θεραπεία. Ευτυχώς η κολχικίνη, που είναι η θεραπεία για τους περισσότερους, είναι ένα φάρμακο που δεν κάνει ιδιαίτερες παρενέργειες, που δεν χρειάζεται να προσέχεις κάτι, που είναι συμβατή με την εγκυμοσύνη, μπορείς να φας, μπορείς να πιείς, στα πλαίσια βέβαια του λογικού και του αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας, χωρίς να επηρεάζεται η ζωή σου. Είναι πολύ δύσκολο να πείσεις τους ασθενείς να παίρνουν ένα φάρμακο μια ζωή. Οι περισσότεροι στην πορεία θα κάνουν μια διακοπή, όπου εκεί θα υποτροπιάσει το νόσημα και θα ξαναρχίσουν τη θεραπεία. Αυτό λοιπόν που πρέπει να ξέρουν είναι ότι είναι ένα χρόνιο νόσημα, που αν πάρουν την κολχικίνη τους θα είναι μια ζωή καλά και δεν θα έχουν διαφορετικό προσδόκιμο ή να περιμένουν διαφορετικά πράγματα από το γενικό πληθυσμό. Άρα θα έλεγε κανείς ότι όποιος αποδεχθεί το νόσημά του και τη χρονιότητά του θα έχει καλύτερη ποιότητα ζωής, σε φόρο ζωής. Να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ.